Μια βαθιά σιωπή κατέβηκε στην πλατεία της αγοράς, που περιβαλλόταν από τα αγάλματα των Ρωμαϊκών θεών, και κανείς δεν έβγαλε άχνα. Στους στρατιώτες που προσπάθησαν να μπουν στην αγκαλιά της. «Αφήστε με να φύγω». Στους στρατιώτες που προσπάθησαν να μπουν στην αγκαλιά του, η Βαρβάρα ανέβηκε μόνη της στο τραπέζι της εκτέλεσης. Ο κόσμος που γέμιζε την πλατεία ψέλισε με ομοφωνία. «Σκοτώστε, σκοτώστε, σκοτώστε». Εκείνη δεν τους άκουσε καν. Καθώς δεν μετάνιωσε ούτε για μια στιγμή για τον δίκαιο σκοπό στον οποίο πίστευε, στάθηκε όρθια στο στάρ της εκτέλεσης με τα δικά της πόδια, προκαλώντας τους Ρωμαίους ευγενείς και τους θεούς τους. Τα μακριά μαλλιά της Βαρβάρας, μιας από τις πιο όμορφες κοπέλες της Νικομίδειας, φτερούγιζαν στο αεράκι. Η γη έδειχνε τόσο όμορφη και κομψή με το λευκό μεταξωτό σάλι που κάλυπτε το δέρμα της, που θα ζήλευαν άγγελοι. Οι αστραπές που έπεφταν η μία μετά την άλλη μέσα στα σκοτεινά σύννεφα συναντήθηκαν με το φως της πίστης που κουβαλούσε στην καρδιά της και φώτισαν ακόμα και τη μέρα. Μέσα στο πλήθος, η Μπάρμπαρα αναζήτησε τον Αλντόνις, με τον οποίο είχε μεγαλώσει από τα παιδικά της χρόνια. Με το βλέμμα της αποχαιρέτησε τον Αλντόνις. Στο πρόσωπό του δεν υπήρχε ίχνος λύπης, παρά την αγωνία του ίδιου του πατέρα του, που σύντομα θα χώριζε το κεφάλι του από το σώμα του, και παρά τη χαρά των μελών του δικαστηρίου που τον δίκασαν και τον καταδίκασαν σε θάνατο, παρά την ανυπομονησία του πλήθους που φώναζε ασταμάτητα να τον σκοτώσουν το συντομότερο δυνατό. Παρά την πίεση των Ρωμαίων στρατιωτών, η Βαρβάρα δεν έπεσε στα γόνατα. Δεν μπορούσε να πείσει τον εαυτό της να γονατίσει μπροστά στους εκφυλισμένους που αγνοούσαν την πίστη της. Το μόνο που έκανε ήταν να κλείσει τα μάτια και να τεντώσει το κεφάλι του προς το κοφτερό σπαθί που κρατούσε στο χέρι ο πατέρας του. Την ημερομηνία που τα φύλλα του ημερολογίου έδειχναν 4 Δεκεμβρίου 235, για την πίστη της.